Καλώς σας βρήκαμε. Την Ιωάννα, ποτέ, τι κάνετε? Μια χαρά είμαστε. Καλώς ήρθατε. Καλή μεγάλη εβδομάδα σε όλο τον κόσμο. Καλά να είμαστε. Με το καλό του Πάσχα. Είσαστε ξεκούραστες? Είμαστε. Δείχνετε πάντως ξεκούραστες. Και λαμπερές και ξεκούραστες. Και είσαστε. Είστε μέσα στην πηγή. Να πω κάτι. Και λαμπερές, εσείς ποιος θα είναι? Μπορώ να πω κάτι? Παρακαλώ. Να σε προδώσω λίγο. Έχετε Έχετε την Ελένη, η οποία ήταν άβαυτη, γιατί δεν χρειαζόταν κιόλας να είναι βαμμένη και είναι τουλάχιστον 10 χρόνια. Φαίνεται και φαντάζομαι. Είναι και πάρα πολύ μικρή σε ηλικία. Ελένη, τέλος πάντων, να μην σου απονείμω τώρα τα εύσημα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα κομπλιμέντα. Τι κάνεις, θα μου τα πεις όλα τι κάνεις για να είσαι έτσι. Ένα από αυτά που κάνω θα το πούμε σήμερα. Σήμερα σας έχουμε πάρα πολύ καλά νέα. Θα σας μιλήσουμε για το κλειδί της νεότητας στην περιοχή των ματιών, για τα φυτικά βλαστοκύτταρα. Τα φυτικά βλαστοκύτταρα είναι, γενικότερα τα βλαστοκύτταρα είναι τα πιο σημαντικά κύτταρα στο δέρμα μας, γιατί αυτά μας βοηθούν να δημιουργήσουμε νέα υγιή κύτταρα και έτσι να υπάρχει η κυτταρική αναζωογόνηση στο δέρμα μας. Είναι η πηγή της ζωής. Ακριβώς. Θα δώσω την προσφορά μας τώρα όμως στους φίλους τηλεθεατές που μας βλέπουν. Οι 10 πρώτοι τυχεροί που θα καλέσουν τώρα στο 346-746 θα κερδίσουν ένα μήνα εντελώς δωρεάν θεραπείες με φυτικά βλαστοκύτταρα για την περιοχή των ματιών τους, για να δουν ένα βλέμμα, να έχουν ένα βλέμμα εντελώς νεανικό, εντελώς ξεκούραστο, χωρίς ρητίδες, χωρίς είδημα, χωρίς μαύρους κύκλους. Καλέστε τώρα στο 346-746. Ιωάννα, νομίζω ότι ο καθρέφτης ενός προσώπου είναι τα μάτια. Και ρωτώ, εσένα που έχεις πολύ ιδιαίτερα και όμορφα μάτια. Ευχαριστώ. Είναι τα πιο ευαίσθητα και νομίζω πολύ πιο εύκολα θα κάνουν πριξίματα, μαύρους κύκλους, ρητίδες. Είναι τα πρώτα σημεία που θα φανεί η κούραση και το γύρας. Έτσι, η περιοχή των ματιών είναι η πιο ευαίσθητη από όλο το δέρμα και με τη φθορά του χρόνου και το περιβαλλοντολογικό στρες αρχίζουν τα πρώτα σημάδια του γύρατος και είναι εμφανή, όπως λεπτές γραμμές, ρητίδες, πριξίματα, ειδήματα, μαύροι κύκλοι. Και με αποτέλεσμα η επιδερμίδα στη συγκεκριμένη περιοχή να είναι πιο θαμπή, πιο άτονη, πιο κουρασμένη. Η θεραπεία με το βλαστοκύτταρα πώς επεμβαίνει και τι κάνει ακριβώς? Πρέπει να πούμε ότι βλαστοκύτταρα έχουμε και εμείς στο δέρμα μας, ούτως ή άλλως. Στη βασική στιβάδα ονομάζονται επιδερμικά λέγονται βλαστοκύτταρα. Αυτά έχουν την ιδιότητα από μόνα τους να αναπαράγονται, να διαμορφώνονται και να δημιουργούν νέα υγιή κύτταρα. Όμως με το φθορά του χρόνου η διαδικασία αυτή επιβραδύνεται. Είναι μια φυσιολογική δηλαδή διαδικασία. Εξέλιξη το να σταματήσουν πια να μας δίνουν καινούργια. Ναι, γιατί βάλλονται από κάποιους παράγοντες, όπως είπε η Ιωάννα, εξωτερικοί παράγοντες, που είμαστε όλοι εκτεθειμένοι λίγο πολύ και γι' αυτό υπάρχει σταδιακή γύρανση. Η ηλικία και γι' αυτό υπολειτουργούν. Επί της ουσίας παράγουν λιγότερα νέα υγιή κύτταρα και έτσι έχουμε το δέρμα κάποιες φθορές στο δέρμα. Χάνει την ελαστικότητά του, γίνεται θαμπό, άτονο και εμφανίζονται τα προηγούμενα προβλήματα που είπαμε. Εκεί ακριβώς έρχονται τα φυτικά βλαστοκύτταρα να επαναφέρουν αυτή την κατάσταση, να δημιουργήσουν ένα υγιές περιβάλλον για τα δικά μας τα βλαστοκύτταρα, να τα βοηθήσουν έτσι ώστε να αυξήσουν την παραγωγική τους διαδικασία που είναι κάτι φυσιολογικό και να δώσουν ένα δέρμα φωτεινό, ξεκούραστο, χωρίς ρητίδες, χωρίς γραμμές έκφρασης, φωτεινό, λευκό. Πριν συνεχίσετε, να δώσω πάλι τη δυνατότητα στους τηλεθεατές μας. Οι 10 πρώτοι τυχεροί που θα καλέσουν αυτή τη στιγμή στο 346-746 θα κερδίσουν ένα μήνα εντελώς δωρεάν θεραπείες για τα μάτια τους με φυτικά βλαστοκύτταρα. Προλαβαίνετε τώρα να καλέσετε στο 346-746 μέχρι το Πάσχα να είστε λαμπερές και με ένα εντελώς αναζωογονημένο βλέμμα. Μέχρι το Πάσχα προλαβαίνουμε, κάνοντας ενδεχομένως μία εφαρμογή αυτής της θεραπείας, να δούμε τα πρώτα αποτελέσματα? Βέβαια, από την πρώτη κιόλας εφαρμογή το αποτέλεσμα είναι άμεσο. Βλέπουμε το δέρμα πιο φωτεινό, πιο ξεκούραστο, πιο λαμπερό. Κάποιες γραμμές έκφρασης από την πρώτη κιόλας θεραπείας εξαφανίζονται. Κάποιες πιο βαθιές ρητίδες καταλαβαίνετε ότι χρειάζεται κάποια επανάληψη στη θεραπεία. Όλη η θεραπεία είναι καλλυντική με τη βοήθεια των φυτικών βλαστοκυττάρων? Η θεραπεία είναι καλλυντική και προϊοντική, αλλά και με κάποιο μηχάνημα. Σε κάποια φάση της θεραπείας χρησιμοποιούμε τη λάμπα την Bioptron, ιατρική λάμπα, όπου εκπέμπει πολλωμένο φως και βοηθάει ακόμα περισσότερο στην αναγέννηση των κυττάρων, στην παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης και στη βαθύτερη δίζηση των προϊόντων με τα φυτικά βλαστοκύτταρα. Ιωάννα, ολόκληρη επιστήμη όλο αυτό το πράγμα, όπως και να έχεις να το κάνεις, και εξελίσσεται και πάρα πολύ γρήγορα. Είναι κάτι πάρα πολύ καινούριο. Είναι πολύ καινούριο, μιλάει όλος ο κόσμος για τα φυτικά βλαστοκύτταρα.
Τα βλαστοκύτταρα τα χρησιμοποιεί η αισθητική ιατρική, αλλά υπάρχουν και τα φυτικά για την κοσμετολογία που χρησιμοποιούμε εμείς. Αυτά λοιπόν έχουν τη μοναδική ιδιότητα, αυτό που είπα πριν, είναι πολύ σημαντικό η κυτταρική αναζωγόνηση, έτσι, γιατί αυτό είναι η διατήρηση της νεότητας, γι' αυτό και λέγεται κλειδί της νεότητας τα φυτικά βλαστοκύτταρα. Δίνεις κατευθείαν τροφή. Ακριβώς. Δηλαδή βλέπουμε άμεσο αποτέλεσμα στις ρητίδες, στους μαύρους κύκλους, στο είδημα. Γενικότερα στην περιοχή γίνεται πολύ πιο ξεκούραστη, πολύ πιο λαμπερή. Γι' αυτό να θυμίσω πάλι στους τηλεθεατές μας να πάρουν τώρα τηλέφωνο στο 346-746 για να κερδίσουν ένα μήνα εντελώς δωρεάν με θεραπείες με φυτικά βλαστοκύτταρα για την περιοχή των ματιών τους. Και όχι μόνο να πάρουν τηλέφωνο, αλλά να κλείσουν και το ραντεβού τους άμεσα σήμερα, αύριο, για αυτές τις θεραπείες, για να προλάβουν μέχρι το Πάσχα να λάμπουν τα μάτια σας, η περιοχή των ματιών σας. Χωρίς καμία άλλη υποχρέωση. Εντελώς δοκιμάζουν, να δουν το χώρο σας, να δουν τις υπηρεσίες και τις συγκεκριμένες. Είναι θεραπείες που τις χαρίζουμε στους 10 πρώτους τυχερούς κάθε φορά για να μας γνωρίσουν. Για να γνωρίσουν από κοντά θεραπείες που είναι εξελιγμένες, που μιλάει όλος ο κόσμος για αυτές. Όσον αφορά στα βλαστοκύτταρα, συζητάμε για την περιοχή των ματιών που είναι και η πιο ευαίσθητη. Έχουν εφαρμογή και στο υπόλοιπο πρόσωπο ή στο υπόλοιπο σώμα. Και βέβαια περιμένουμε να έρθουν πράγματα. Περιμένουμε να έρθουν πράγματα, περιμένουμε. Μετά το Πάσχα θα εφαρμόσουμε στο χώρο μας όχι μόνο για τα μάτια τα φυτικά βλαστοκύτταρα, αλλά και για όλο το υπόλοιπο πρόσωπο, λαιμό και ντεκολτέ. Θα σας τα πούμε στα προσεχώς, λοιπόν. Είναι λοιπόν κάτι πάρα πολύ καινούριο, μια πολύ πρωτοποριακή θεραπεία. Περίπου πόσο χρόνο διαρκεί η συνεδρία για την κάθε κυρία ή τον κύριο που έχει πολύ κουρασμένο βλέμμα και έρχεται να εφαρμόσει τη θεραπεία που μόλις μας είπατε? Η θεραπεία διαρκεί περίπου 1 ώρα. Όπως είπαμε, είναι και προϊοντική και με τη χρήση κάποιου μηχανήματος. Ο πελάτης αισθάνεται κατά όλη τη διάρκεια της θεραπείας ευχάριστα. Νιώθει άμεσα να ξεκουράζεται η περιοχή, να φωτίζει, να είναι πιο λαμπερή. Το βλέπει και στο τέλος της συνεδρίας, όπως είπαμε. Υπάρχει μια σειρά διαδικασίας όπου τοποθετούμε και κρέμα και όρο και μάσκα με φυτικά βλαστοκύτταρα. Έχει μασάζ θεραπεία όπως οι περισσότερες θεραπείες του προσώπου. Άρα χαλαρώνεις και ηρεμείς. Και ηρεμείς, ξεκουράζεσαι. Περιποιούμαστε και όλο το πρόσωπο, δεν είναι μόνο θεραπεία στα μάτια. Η περιποίηση είναι λαιμό και ντεκολτέ και πρόσωπο. Έτσι, απλά επιμένουμε με τα φυτικά βλαστοκύτταρα στην περιοχή των ματιών. Είναι μια έξυπνη θεραπεία, μάλλον τα υλικά που περιέχει, που απαρτίζονται τα καλλιτικά, τα προϊόντα, είναι έξυπνα, στοχεύουν ακριβώς στο πρόβλημα. Δηλαδή, εγώ μπορεί να μην έχω πολύ έντονες γραμμές έκφρασης, αλλά να έχω σοβαρό πρόβλημα με μαύρους κύκλους. Εξατομικεύεται και δουλεύουν μόνα τους, ξέρουν δηλαδή που θα πάνε να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα. Ακριβώς. Αυτή είναι το δυνατό σημείο σε αυτή τη θεραπεία, είναι ότι διαγείρουμε τον ίδιο το φυσικό μηχανισμό του δέρματος. Αυτή είναι η ιδιαιτερότητά της και ανάλογα το πρόβλημα της κάθε κυρίας ή του κάθε κυρίου, εξατομικεύουμε τη θεραπεία. Δηλαδή, δουλεύουμε καθαρά για αυτό το πρόβλημα. Είτε είναι λεπτές γραμμές, είτε είναι μαύρους κύκλους, είτε είναι είδημα, είτε ρητίδες. Βελτιώνουν την ήδη υπάρχουσα ποιότητα των βλαστοκυττάρων. Δηλαδή, αν η ποιότητα έχει αρχίσει και ευθύρεται, αυτά στοχεύουν εκεί ακριβώς. Οπότε, οτιδήποτε πρόβλημα έχει προκληθεί από την κακή ποιότητα των βλαστοκυττάρων που ήδη υπάρχουν, ας πούμε, τη βελτιώνουν και αμέσως υπάρχει το ορατό αποτέλεσμα στο οποιοδήποτε πρόβλημα έχει το κάθε δέρμα στην περιοχή των ματιών. Να πούμε άλλη μια φορά την προσφορά για να τους παρακινήσουμε. Να δώσουμε τη δυνατότητα ξανά στους 10 πρώτους τυχερούς που θα καλέσουν τώρα στο 346-746 να πάρετε τηλέφωνο τώρα να κερδίσετε ένα μήνα δωρεάν με θεραπείες με φυτικά βλαστοκύτταρα για την περιοχή των ματιών σας. Προλαβαίνετε μέχρι το Πάσχα, αν κλείσετε τώρα το ραντεβού σας άμεσα, σήμερα αύριο, να έχετε ένα υπέροχο φωτεινό ξεκούραστο βλέμμα. Γυναίκες και άνδρες, μπορούν να εφαρμόσουν αυτή τη θεραπεία. Και όσο νωρίτερα, τόσο το καλύτερο, φαντάζομαι, σε αυτή την περίπτωση. Ακριβώς. Γιατί οι μαύροι κύκλοι, ακόμα και οι γραμμές έκφρασης στα μάτια, μπορούν να ξεκινήσουν από πολύ μικρές ηλικίες και όχι όταν πια το ρολόι, το βιολογικό του οργανισμού μας έχει αρχίσει από μόνο του να χάνει δευτερόλεπτα και λεπτά. Ακριβώς, γιατί όπως είπαμε υπάρχουν οι εξωτερικοί παράγοντες και οι εσωτερικοί. Η εξωτερική είναι το περιβάλλον, έτσι, με το όζον που έχει καταστραφεί, η ηλιακή ακτινοβολία κτλ. Και η εσωτερική, όπου είμαστε στον υπολογιστή. Σε τι είμαστε εκτεθειμένοι. Είμαστε εκτεθειμένοι στον κλιματισμό που δεν είναι οξυγόνο, δεν υπάρχει οξυγόνο. Όλα αυτά επιβαρύνουν. Όπως επιβαρύνει και το DNA, το οποίο σταδιακά
Τι να κάνει και Προκαλεί αυτό. χαιρές. Και προκαλεί πάει Αυτό είμαστε εμείς εδώ όμως. Για να φτιάξουμε τις φορές σας. Ξανά θυμίζω στους τηλεθεατές, οι 10 πρώτοι που θα καλέσετε στο 346-746 θα κερδίσετε ένα εντελώς δωρεάν μήνα θεραπείες ματιών με βλαστοκύτταρα. Και ξεκινώντας και από αυτή την εβδομάδα θα δείτε τα αποτελέσματα. Θα λάμπετε στην Ανάσταση. Εντελώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς εμείς ευχαριστούμε. ευχαριστούμε. Καλή Καλά. Ανάσταση σας Να είστε εύχομαι. καλά. Με υγεία και χαρά. Καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα. Διαφημίσεις, αγαπημένοι τηλεθεατές, και επιστρέφοντας μένουμε σε ρυθμούς και σε γεύσεις και σε μυρωδιές Πάσχα, γιατί επιστρέφει η Βούλα δυναμικά για να μας αποκαλύψει κι άλλες συνταγές. Αυτή τη φορά για γλυκά. Σε λίγα λεπτά κοντά σας.